Γεια σας φίλοι μου, εύχομαι να είστε καλά. Το σημερινό βίντεο γεννήθηκε από μια τυχαία κουβέντα με το φίλο Τόλι, που μου ζήτησε να του δείξω λίγο το UI του Hearts of Iron 4. Άδραξα λοιπόν την ευκαιρία και σήμερα παίζουμε για πρώτη φορά με την Ελλάδα. Στόχος μας, να αναβιώσουμε τη συνθήκη των Σευρών και να φτιάξουμε τη Μεγάλη Ελλάδα. Θα πάμε μέχρι τη Σμύρνη και την Ανατολική Θράκη και ακόμα παραπέρα μας παίρνει. Μέχρι την πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας. Δεν είναι αμίγος tutorial, αλλά είναι βήμα-βήμα περίπου ένας οδηγός, ας το πούμε, πώς ακριβώς μου αρέσει να παίζω την Ελλάδα. Από την πρώτη μέρα μέχρι τη στιγμή που παίρνουμε όλα τα εδάφη της συνθήκης. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Επιλέγουμε περίοδο το 1936 για να έχουμε αρκετό χρόνο να ετοιμαστούμε για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επιλέγουμε την Ελλάδα, η οποία έχει πολλά κέρατα στο κεφάλι μας και ξεκινάμε. Σαν πρώτη κίνηση θα διατάξουμε να μπει ο βασιλιάς σε house arrest. Μετά πάμε στο focus. Εδώ είναι το κύριο παιχνίδι που γίνεται με την Ελλάδα. Στόχος μας είναι να ξεκλειδώσουμε όλο το trip που ξεκινάει από το Bring Home the Exiled Republicans. Αλλά τώρα δεν έχουμε χρόνο γι' αυτό. Η Ελλάδα είναι σε απελπιστική οικονομική κατάσταση και εμείς πρέπει να κάνουμε κάποιες κινήσεις για να τη φέρουμε πάλι στα ίσα της. Ξεκινάμε με την υποτίμηση της δραχμής. Τώρα ακολουθούν οι τεχνολογίες. Επιλέγω για αρχή τα support weapons, μετά πάω σε άλλο tab και βάζω το electrical engineering και σαν τρίτη τεχνολογία βάζω τα machine tools. Όλα αυτά θα μας βοηθήσουν για να επιταχύνονται οι κατασκευές και να έρθει και ο στρατός μας σε μια καλύτερη κατάσταση. Έτσι στον κόρακα. Ολόκληρη Μικρά Ασία πρέπει να πάρουμε. Η επόμενη κίνηση είναι αμέσως να πάμε να ξεκινήσουμε να χτίζουμε σιδηρόδρομο και να ενώσουμε Μακεδονία και Θράκη. Αργότερα θα χτίσουμε και ένα supply point. Ο λόγος γιατί η Θράκη που θα κάνουμε την επίθεση είναι μακριά από το supply point της Θεσσαλονίκης. Ο στρατός μας θα έχει τρομερές απώλειες σε θέματα εφοδίων. Οπότε και εμείς θέλουμε να μειώσουμε στο μέγιστο όλη αυτή τη χασούρα. Μετά επιλέγουμε όλες τις μονάδες στρατού μας, τις βάζουμε όλες σε ένα δημιουργώντας ένα στρατό και βάζουμε ένα στρατάρχη, τον Παπάγο. Σαν επόμενη κίνηση πρέπει να φτιάξουμε το μέτωπο και το σχέδιο επίθεσής μας για όταν ολοκληρωθεί αυτό. Επιλέγουμε λοιπόν το Select Front και με δεξί κλικ επιλέγουμε τα σύνορά μας με την Τουρκία. Εκεί προσθέτουμε και το Offensive Line, το οποίο το βάζουμε να καλύπτει όλες τις περιοχές τις οποίες θέλουμε να πάρουμε. Αφού τα τελειώσουμε όλα αυτά, αμέσως βάζουμε να ξεκινήσουν ασκήσεις οι στρατιώτες μας για να αρχίσει σιγά σιγά να ανεβαίνει η εμπειρία τους και εμείς να πάρουμε και κάποιους πόντους τους οποίους θα τους ξοδέψουμε αλλού. Τώρα πάμε στην παραγωγή. Βάζουμε να φτιάχνει support equipment για το στρατό μας και τοποθετούμε ένα εργοστάσιο. Ξέρω αυτή τη στιγμή δεν έχουμε τίποτα, αλλά σε λίγο θα έχουμε. Και βάζουμε το μοναδικό μας dockyard να ξεκινήσει να φτιάχνει destroyers. Έτσι θα χτίσουμε ένα δυνατό ναυτικό χωρίς πολύ μεγάλο κόστος. Τελείωσε ο χρόνος από την προηγούμενη απόφαση που πήραμε και αυτή τη στιγμή επιστρέφει ο Βενιζέλος σαν νικητής στις εκλογές και γίνεται πρωθυπουργός. Τελείωσε λοιπόν το focus μας από την υποτίμηση της δραχμής και τώρα εμείς συνεχίζουμε στο επόμενο αμέσως focus, το οποίο θα μας βοηθήσει για την ανάκαμψη οικονομικά της Ελλάδος, το οποίο είναι το Utilize Our Strengths. Υπόψη όλα αυτά τα έχω μάθει με τον δύσκολο τρόπο. Κάθε στιγμή που περνάει στο Hearts of Iron μετράει τουλάχιστον για την Ελλάδα. Οπότε όλα πρέπει να γίνονται με χειρουργική ακρίβεια. Το κύριο παιχνίδι με την Ελλάδα δεν είναι να προσπαθήσουμε να χτίσουμε τις δυνάμεις μας λίγο-λίγο με εργοστάσια κτλ. Το κύριο παιχνίδι με την Ελλάδα είναι με τα focus. Οπότε εμείς πρέπει να διαλέξουμε τα focus τα οποία θα μας δώσουν την πιο γρήγορη ανάπτυξη.
Έτσι λοιπόν για το αμέσως επόμενο focus, εμείς πρέπει να έχουμε καλές σχέσεις με 4 υπερδυνάμεις. Αυτό θα μας δώσει κάποια εξτρά εργοστάσια, θα το δείτε σε λίγο. Εμείς όμως τώρα ξεκινάμε να αναθερμάνουμε τις σχέσεις μας με τις μεγάλες δυνάμεις. Εμείς γι' αυτό το λόγο θα επιλέξουμε Αγγλία, Γαλλία, Σοβιετική Ένωση και τη χώρα την οποία είναι επικεφαλής ο Αυστριακός ζωγράφος. Εμείς αμέσως μετά ξεκινάμε την αποπληρωμή του χρέους μας στους Βρετανούς. Για τους άλλους δεν θα ασχοληθώ τόσο, θα κάνω λίγο μέτα. Με τη Γαλλία, ούτως ή άλλως μετά το ξέσπασμα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου θα εξαφανιστεί από το χάρτη. Και όσο αφορά την Ιταλία, με την πορεία που θα επιλέξω δεν θα είμαστε σύμμαχοι. Επόμενο focus είναι το Open Foreign Subsidized Factories. Αυτό θα μας δώσει ένα civilian και ένα military factory δωρεάν, επιδοτούμενο από τις μεγάλες δυνάμεις τις οποίες επιλέξαμε να βελτιώσουμε τις σχέσεις μας. Έτσι αμέσως αυξάνουμε την παραγωγή μας και χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Με το που τελειώσει και αυτό, έρχεται η ώρα για να βάλουμε μπροστά το σχέδιό μας για τη Μεγάλη Ελλάδα. Ξεκινάμε με το Bring Home the Exiled Republicans. Και όσο το νέο μας focus ψήνεται, εμείς πάμε και βάζουμε τα νέα μας εργοστάσια σε λειτουργία. Θα βάλουμε 2 εξτρά να κάνουν παραγωγή όπλων και άλλο ένα να μας παράγει extra support equipment. Έτσι θα μπορούμε να έχουμε καλά εξοπλισμένα στις υπάρχουσες μονάδες μας, καθώς και να μπορέσουμε να φτιάξουμε καινούργιες χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Και τώρα αντιμετωπίζουμε έλλειψη από ατσάλι. Πρώτη μας δουλειά είναι να πάμε στο εμπόριο, να επιλέξουμε τη Σοβιετική Ένωση και να κάνουμε εισαγωγή. Υπόψη είναι ότι στο Hearts of Iron δεν υπάρχει χρήμα με την έννοια του χρήματος, οπότε κάθε εισαγωγή που κάνετε πρέπει να την πληρώνετε με ενεργά civilian factories, τα οποία θα αντισταθμίζουν την εισαγόμενη ποσότητα. Παράλληλα με όλα αυτά, εμείς συνεχίζουμε να αποπληρώνουμε το χρέος μας στους Άγγλους. Και τώρα ήρθε η ώρα να ετοιμαστούμε λίγο παραπάνω για την έναρξη του επερχόμενου πολέμου. Θα επιλέξουμε τα σύνορά μας και εκεί θα χτίσουμε 5 οχυρωματικά έργα. Αυτά θα μας δώσουν μια πάρα πολύ καλή και δυνατή άμυνα όταν θα ξεσπάσει ο πόλεμος. Μιας λοιπόν και μας το επιτρέπει η παραγωγή, θα χτίσουμε και ναυτικά φυλάκια σε όλα μας τα λιμάνια. Αυτό δεν είναι τόσο χρήσιμο για τώρα, όσο για την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, αλλά καλό είναι να προετοιμαζόμαστε και γι' αυτό. Αφού φέρουμε λοιπόν τους εξόριστους δημοκρατικούς, θα ξεκινήσουμε να πάμε να τα βρούμε με τους βασιλικούς, έτσι ώστε να μπορέσουμε να συνεχίσουμε την πορεία μας προς τα κάτω και να μπορέσουμε να βιώσουμε τη Μεγάλη Ελλάδα. Εδώ λοιπόν θέλω να πω 2 πράγματα. Θα κοιτάξουμε μόνο το βασικό τρί, μόνο τον κορμό του βασικό. Δεν θα πάμε αριστερά-δεξιά στα διπλανά focus, γιατί ο χρόνος είναι χρήμα και εμείς δεν θέλουμε να το χαραμίσουμε. Θέλουμε να φτάσουμε το δυνατό συντομότερο στη μεγάλη ιδέα. Επίσης, αυτό το τρί έχει 2 επιλογές. Μία να πας με μία άκρα παράταξη και μία να πας κανονικά με τους δημοκρατικούς. Εμείς θα επιλέξουμε τους δημοκρατικούς για πολλούς και διάφορους λόγους. Εμείς λοιπόν τώρα πάμε στην κυβέρνησή μας και επιλέγουμε σαν αρχηγό στρατού και βάζουμε την πλαστήρα. Ο πλαστήρας έχει ένα πολύ καλό, μας δίνει συν 0,40 κάθε ημέρα στην εμπειρία του στρατού. Αυτό θα το ξοδέψουμε για αναβάθμιση των μονάδων μας αργότερα. Βάζουμε και τον πλαστήρα σαν στρατηγό κάτω από το στρατάρχη τον Παπάγο και έτσι έχουμε τη μονάδα μας έτοιμη για όταν θα έρθει η μεγάλη στιγμή. Τελειώνει η πρώτη μας έρευνα και πρέπει να επιλέξουμε τώρα την επόμενη. Εμείς επιλέγουμε αυτό που δεν έχουμε αυτή τη στιγμή διαθέσιμο, το οποίο είναι τα άρματα μάχης. Και χωρίς να καθυστερούμε, πηγαίνουμε αμέσως στη γραμμή παραγωγής και αλλάζουμε τα παλιά όπλα τα οποία είναι πεπαλαιωμένα και βάζουμε αυτά τα οποία μόλις αναπτύξαμε. Με τον πλαστήρα λοιπόν αρχηγό στρατού έχουμε μαζέψει αρκετή εμπειρία ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε μια νέα μονάδα η οποία θα είναι η ενισχυμένη ταξιαρχία πεζικού και μπροστά θα βάλουμε μία σειρά πυροβόλα. Παιδιά, μην με ρωτάτε γιατί θα τα βάλω μπροστά, δεν έχω ιδέα, εγώ θα τα βάζα πίσω, αλλά λέμε τώρα, το είδα κάπου στο YouTube και το διάλεξα. Για να δούμε αν θα έχουν δίκιο.
είδομεν. Αφού λοιπόν το κάνουμε όλο αυτό, το σώζουμε και περνάμε αμέσως στην παραγωγή νέων μονάδων. Αυτές θα τις χρειαστούμε για το μικρασιατικό μέτωπο. Εμείς συνεχίζουμε το focus tree προς τα κάτω μέχρι να φτάσουμε τη μεγάλη ιδέα. Παράλληλα, όταν έχουμε κάποια διαθέσιμα points, πάμε αμέσως και τα βάζουμε σε προσωπικό για το στρατό μας, έτσι ώστε να πάρουμε όλα τα bonus τα οποία μπορούμε να έχουμε κατά τη διάρκεια του πολέμου. Όπως κατεβαίνουμε λοιπόν το focus tree προς τα κάτω για να πάμε για την αναβίωση της μεγάλης ιδέας, κάποια στιγμή θα εμφανιστεί μια παράταξη η οποία ανήκει στα άκρα. Θα ξεκινήσει με κάποια επεισόδια. Εδώ λοιπόν η στάση που θα κρατήσουμε θα αλλάξει το αποτέλεσμα άρδιν προς κάποια κατεύθυνση. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Εάν τους δώσουμε δίκιο, ξεκινάμε την αποδυνάμωση της μεγάλης ιδέας και την πιθανή άνοδο της ακραίας αυτής παράταξης στην εξουσία, η οποία θα οδηγήσει σε μια άλλη πορεία τη χώρα. Εμείς όμως δεν θα διαλέξουμε αυτό, θα καταδικάσουμε αυτά τα επεισόδια και θα συνεχίσουμε με τη δημοκρατική παράταξη και γιατί δεν μου ταιριάζει εμένα σαν χαρακτήρα, αλλά και για άλλους λόγους τους οποίους θα εξηγήσω και παρακάτω. Και εδώ έρχεται η ώρα να αποχαιρετήσουμε ένα μεγάλο ηγέτη, τον Ελευθέριο Βενιζέλο. Θα συνεχίσουμε την πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας χωρίς αυτόν και χωρίς τα bonus τα οποία μας δίνει. Η αλήθεια είναι ότι ο θάνατος του Βενιζέλου είναι καθαρά random γεγονός και τώρα μας έτυχε νωρίς. Υπάρχει περίπτωση να μας πάει και μέχρι κοντά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, αν θυμάμαι καλά. Όπως και να έχει, συνεχίζουμε χωρίς αυτόν. Ό,τι αφορά την έρευνα, συνεχίζουμε με τη βιομηχανία μας, να προσπαθούμε να την ενδυναμώσουμε, να προσπαθούμε να αναπτύξουμε περισσότερο τις τεχνολογίες μας και να προσθέσουμε και κάποιες νέες μονάδες όπως πιο ανεπτυγμένα tanks στη μελλοντική γραμμή παραγωγής μας. Η ακραία αυτή οργάνωση μας προτείνει συμβιβασμό και να συνταχθεί μαζί μας. Εδώ είναι το πιο κρίσιμο σημείο. Έτσι και το δεχτούμε, όλες οι μεγάλες δυνάμεις οι οποίες θα συμμετάσχουν στην συνθήκη του Ηρακλείου, η οποία θα είναι στην ουσία η αναβίωση της συνθήκης των Σευρών, δεν θα έρθουν γιατί αντιτίθενται σε αυτή μας την απόφαση. Εάν τους διώξουμε, θα έχουμε τη στήριξή τους. Εμείς θα προτιμήσουμε το δεύτερο. Ναι, είμαι δηλός. Πείτε το. Προτιμώ όμως σε αυτή την περίπτωση να πάω με πολλούς και να φάω λιγότερο ξύλο, παρά να πάω μόνος μου και να το φάω όλο πάνω μου. Πλέον, εμείς έχουμε σαν πρωθυπουργό το Θεμιστοκλή Σοφούλη και συνεχίζουμε ακάθεκτη την πραγματοποίηση της μεγάλης ιδέας. Παράλληλα, όπως είπα και πριν, με το που μαζεύω σε κάποια points, τα επενδύω άμεσα στο να βάλω πιο καταρτισμένα άτομα στις θέσεις της κυβέρνησης. Επιτέλους, φτάνουμε στο focus της αναβίωσης της μεγάλης ιδέας. Τώρα έχουμε δύο επιλογές. Μία να καλέσουμε μόνο τους Άγγλους και τους Γάλλους, το οποίο θα εξοργήσει στην ουσία τις ακραίες παρατάξεις, οι οποίες θέλουν και την Ιταλία μέσα, και η άλλη είναι να βάλουμε όλους τους πρωταρχικούς συμμετέχοντες στη συνθήκη των Σευρών. Εμείς επιλέγουμε το δεύτερο. Περιμένοντας λοιπόν το αποτέλεσμα της πρόσκλησής μας, ανακαλύπτουμε ότι έχουμε αρκετούς πόντους για να ξοδέψουμε σε ένα γενικό σχέδιο του στρατού. Εδώ πηγαίνουμε και επιλέγουμε το Assault Infantry, μιας και θα έχουμε επιθετικό πόλεμο σε λίγο καιρό. Η πρόσκλησή μας έγινε αποδεκτή από όλους όσους στείλαμε και έτσι θα έχουμε απαρτία στο συνέδριο του Ηρακλείου. Μεγάλη ιδέα, ερχόμαστε. Σαν πρώτο θέμα που τέθηκε επιτάπητος από τους Γάλλους ήταν δημιουργία κουρδικού κράτους. Εμείς ψηφίζουμε ναι και μαζί με εμάς και όλοι οι υπόλοιποι και έτσι περνάει πρόταση κανονικά. Στα επόμενα θέματα που συζητούνται, οι Άγγλοι θέλουν τη δημιουργία αρμενικού κράτους και οι Ιταλοί θέλουν αποικίες στην Αντάλια και στη Μερσίνη. Σε όλα ψηφίζουμε ναι και περνάνε και όλα αυτά πανψηφί. Το τελευταίο θέμα που ψηφίζεται στο συνέδριο του Ηρακλείου είναι η αναβίωση της μεγάλης ιδέας. Εμείς φυσικά ψηφίζουμε ναι και όλοι οι υπόλοιποι ακολουθούν. Και έτσι φτάνουμε ένα βήμα
πριν το ξεκίνημα της εκστρατείας μας. Εμείς ξοδεύουμε ό,τι πόντους έχουμε στο να βάλουμε αρχηγούς στρατού και έτσι ετοιμαζόμαστε για την εκστρατεία μας. Παρότι το focus της μεγάλης ιδέας τελειώνει, εμείς δεν θα προχωρήσουμε τώρα στην έναρξη της μεγασιατικής εκστρατείας. Πάμε κατευθείαν και κοιτάζουμε να δυναμώσουμε και άλλη την οικονομία μας. Αμέσως πηγαίνουμε και επιλέγουμε το focus Exporting More Luxury Commodities. Μετά που τελειώνει και αυτό, πηγαίνουμε αμέσως και κάνουμε Increase Mining Operations. Αυτό θα μας δώσει κάποια εξτρά στρατιωτικά εργοστάσια και αυτό θα μας βοηθήσει όχι σε αυτόν τον πόλεμο, αλλά σίγουρα σε αυτόν που θα έρθει, το μεγάλο. Τελειώνει και αυτό και φτάνει η μεγάλη στιγμή. Επιλέγουμε το γόρδιο δεσμό. Με το που το επιλέξουμε δεν υπάρχει επιστροφή. Ξεκινάει ο πόλεμος με την Τουρκία. Άντε λοιπόν, καλή μας τύχη. Αμέσως πάμε στα Grand Battle Plans και αγοράζουμε άλλο ένα σχέδιο με τους πόντους τους οποίους έχουμε μαζέψει, έτσι ώστε να είμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Ο πόλεμος ξεκινάει. Η τακτική μου είναι απλή. Θα τους αφήσω να έρθουν κατά πάνω μου για να πέσουν πάνω στα χειρωματικά έργα, να αποδυναμωθούν και μετά να τους πάρω φαλάγγι. Παράλληλα, μου έρχεται η ειδοποίηση ότι οι Γάλλοι θα τηρήσουν τη συμφωνία τους, ενώ οι Άγγλοι θα υποχωρήσουν. Κότες. Παρ' όλα αυτά, πάνω στη γραμμή ειδοποιήσεων μου έρχεται μια νέα ειδοποίηση ότι και οι Γάλλοι και οι Άγγλοι θέλουν να μπουν στους συμμάχους. Έτσι, αποδεχόμενοι αυτή την πρόσκληση, μπλέκουμε τους Άγγλους σε ένα πόλεμο στον οποίο πρέπει να συμμετάσχουν. Τα νέα από το μέτωπο πάρα πολύ καλά. Οι Τούρκοι τα βρίσκουν πολύ δύσκολα στην εισβολή τους στα δικά μας εδάφη. Η οχυρωματική γραμμή κρατάει. Εμείς έχουμε κάτι απαρχαιωμένα αεροπλάνα κάπου στα Γιάννηνα. Τα βγάζουμε και αυτά για να μας βοηθήσουν στη δουλειά μας να αποδυναμώσουμε το στρατό των Τούρκων. Οι Γάλλοι έχουν ξεκινήσει την επίθεσή τους από τα νότια, η οποία στέφεται με μεγάλη επιτυχία. Οι Τούρκοι έχουν σταματήσει κάθε προσπάθεια να μπουν στα ελληνικά εδάφη και τώρα έρχεται η σειρά μας. Πατάμε λοιπόν και ενεργοποιούμε το Battle Plan και ξεκινάει η εισβολή για να πάρουμε τα εδάφη τα οποία θέλουμε. Την προσπάθειά μας αυτή τη στηρίζουν όλοι οι σύμμαχοι, στέλνοντας μας εξοπλισμό για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις ανάγκες του πολέμου. Ιστορικά το ίδιο έργο το έχουμε ξαναδεί το 1922, αλλά αυτή τη φορά τα πράγματα δεν θα πάνε έτσι. Ήδη στεκόμαστε πολύ καλά στα πόδια μας οικονομικά και υπάρχει αρκετή παραγωγή για τις μονάδες μας σε οπλισμό. Έρχεται και η ώρα που βγάζουμε όλο το στόλο έξω για να περιπολεί το Αιγαίο και τα στενά του Βοσπόρου. Θα τα βρούνε μπαστούνια απέναντί μας. Η επίθεση μας συνεχίζεται κανονικά. Οι εχθροί κρατάνε τις θέσεις τους, αλλά από ό,τι φαίνεται τα προγνωστικά είναι υπέρ μας. Τώρα λοιπόν αδράτουμε την ευκαιρία και ό,τι focus έχουμε να κάνουμε το βάζουμε στο τέρμα δεξιά στα στρατιωτικά focus για να ενισχύσουμε το στρατό μας. Οι Τούρκοι υποχωρούν και εμείς προελάβουμε κανονικά στα εδάφη καταλαμβάνοντας περιοχές. Παράλληλα βλέπω και τους Άγγλους, οι οποίοι αρνηθήκανε να συμμετάσχουν στη συνθήκη των Σευρών, τώρα να πολεμούν στο πλάι μας σαν σύμμαχοι και να καταλαμβάνουν περιοχές για λογαριασμό μας. Έτσι, μπράβο. Συνεχίζουμε λοιπόν full τις έρευνες σε στρατιωτικό εξοπλισμό και να βελτιώσουμε construction και machine tools. Έτσι, όσο εμείς πολεμάμε, η τεχνολογία μας αναπτύσσεται και θα μπορούμε να προετοιμαστούμε καλύτερα για το δεύτερο παγκόσμιο. Και ειδού η μεγάλη στιγμή. Ο στρατός μας έχει πάρει την Κωνσταντινούπολη και προχωράει προς τη Μικρά Ασία. Μέσα σε όλους αυτούς βλέπω και ένα τάγμα ιππικού. Θα μπορούσα να το είχα αντικαταστήσει ήδη μεταθωρακισμένα, αλλά δεν θα το κάνω. Θα τους αφήσω τιμητικά να υπάρχουν μέχρι και το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, όπου λογικά θα σφαγιαστούν. Κοιτάζω λοιπόν την πρόοδο του πολέμου και βλέπω τη ζυγαριά γύρνει υπέρ μας. Δεν θα πάρει πολύ πριν οι Τούρκοι υπογράψουν την συνθήκη παράδοσης. Κοιτάζω και το χάρτη και βλέπω την πρόοδο που έχουμε κάνει. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα για την Τουρκία. Τώρα το μόνο που μένει είναι μια τελική επίθεση για να φτάσουμε μέχρι την τραπεζούντα. Εδώ λοιπόν φτιάχνουμε ένα καινούριο σχέδιο, πατάμε πάνω στο μέτωπο, βάζουμε το front line μας
κάνουμε το offensive line, το οποίο φτάνει μέχρι την τραπεζούντα, και το βάζουμε άμεσα σε ισχύ για να φτάσουμε να καλύψουμε όλα τα εδάφη που θέλουμε. Το προτέρημα λοιπόν που έχει το να φτιάχνεις ένα σχέδιο και να το προχωράς έναντι στο να τους επιλέγεις όλους και να το πας Γιούργια στον ταβά με τα κουλούρια, είναι ότι οι αξιωματικοί σου έχουν τον πρώτο λόγο και μπορείς να υποφεληθείς από τις ικανότητές τους. Η Τουρκία λοιπόν παραδίδεται και έτσι τώρα εμείς παίρνουμε τα συμφωνηθέντα εδάφη εξ αρχής, δηλαδή έχουμε τα παράλια της Μικράς Ασίας, έχουμε την Κωνσταντινούπολη, την Ανατολική Θράκη, και εάν έχουμε αρκετούς πόντους που δυστυχώς δεν έχουμε, μπορούμε να πάρουμε και άλλα εδάφη. Εμείς φτιάχνουμε μια Τουρκία puppet state και βάζουμε τα εδάφη τα οποία θέλουμε, ξοδεύοντας τους πόντους τους οποίους κερδίσαμε κατά τη διάρκεια των μαχών. Αυτό που πρέπει να σημειωθεί είναι ότι κάθε φορά που πατάμε και κάνουμε ένα action εμείς για να βάλουμε κάποια εδάφη, βάζουν και οι σύμμαχοί μας σε αυτόν τον πόλεμο από κάτι. Έτσι λοιπόν, όταν τελειώσουμε και δεν έχουμε άλλους πόντους να ξοδέψουμε, πατάμε confirm and exit και έτσι κλείνει η συνθηκολόγηση με αυτή τη χώρα. Ο πόλεμος συνεχίζεται γιατί οι Βρετανοί έχουν ανοίξει και μέτωπο με τους Ρουμάνους. Και εδώ ήρθε η μεγάλη στιγμή που θα σας κάνω ένα μεγάλο πανοραμικό πλάνο για να δείτε τα νέα μας εδάφη και πού φτάσαμε την Ελλάδα μας. Μας μένει άλλο ένα φόκ, το οποίο θα μπορούμε να το τελειώσουμε νομίζω αφού τελειώσει ο Βρετανο-Ρουμανικός πόλεμος. Αλλά μέχρι τότε θα το δούμε. Εμείς λοιπόν απολαμβάνουμε την νίκη μας, μεταφέρουμε το μέτωπό μας στα ελληνοαλβανικά σύνορα, τα οποία λογικά θα μας την πέσουν οι Ιταλοί. Ξεκινάμε και τις διπλωματικές μας σχέσεις με το puppet state της Τουρκίας. Και κάπου εδώ θα βάλουμε μια τελεία για αυτό το tutorial. Εάν σας αρέσει μπορώ να το συνεχίσω και να το φτάσω στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Αλλά αυτό θα μου το πείτε εσείς. Εγώ προσωπικά το διασκέδασα πολύ γράφοντας αυτό το βίντεο. Εύχομαι να το διασκεδάσετε κι εσείς και να το βρήκατε χρήσιμο. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Γράψτε μου στα σχόλια πώς σας φάνηκε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σας.